Γεια! Καλώς ορίσατε στο Ενεργή Λεγάλε. Είμαστε μαθητές της ΓΑΜΑ Λυκείου του τομέα της πληροφορικής. Στο βίντεο που ακολουθεί θα σας παρουσιάσουμε το σχολείο μας, Τους χώρους μας και τα εργαστήρια. Σκοπός μας κυρίως είναι να νιώσετε πως είναι κάποιος να φοιτεί στο σχολείο μας. Θα δείτε και θα ακούσετε πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Καλό ψηφιακό ταξίδι λοιπόν! Καλημέρα σας. Τι, Θα θέλαμε να σας κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για το σχολείο. να τις κάνετε. Καθίστε. Έχετε κάποιο πρόγραμμα? Πώς ξεκίνησε το σχολείο? Πότε ξεκίνησε ή πώς ξεκίνησε? Πώς ξεκίνησε? Το σχολείο μας ιδρύθηκε το 2007. Βγήκε ένας νόμος που ίδρυε τότε το ΤΕ ειδικής αγωγής αλφαβαθμίδας. Το οποίο το 2011 ήταν η πρώτη χρονιά που ξεκίνησε, είχα μπει διευθυντής εδώ, με 6 μόνο παιδιά, τότε είχαμε μαζέψει, και λειτουργήσαμε σαν ΤΕ ειδικής αγωγής, έτσι το προέβλεπε τότε ο νόμος. Μετά το 2016 τα ΤΕ ειδικής αγωγής αλφαβαθμίδας έγιναν ειδικά επαγγελματικά γυμνάσια και το 2007 πήραν τη μορφή που έχουμε σήμερα, που είναι ενιαίο, ειδικό, επαγγελματικό γυμνάσιο και λύκειο. Ποιοι δρόμοι ανοίγονται επαγγελματικά στο Ενεργή Λεγάλεο? Στους απόφοιτους, Ναι. οι απόφοιτοι μας έχουν κατοχυρωμένα δικαιώματα, είναι απόλυτα ισότιμοι με το επαγγελματικό λύκειο. Άρα λοιπόν, εδώ οι δικοί μας οι μαθητές, όπως ισχύει και σε όλα τα επαγγελματικά λύκεια, θα τελειώσουν τη φοιτησή τους στα 4 χρόνια, όχι στα 3, όπως ισχύει στα επαγγελματικά λύκεια της τυπικής εκπαίδευσης. Θα πάρουν απολυτήριο λυκείου, ισότιμο με της δευτεροβάθμιας, θα πάρουν πτυχίο ειδικότητας και από εκεί και πέρα ό,τι επαγγελματικά δικαιώματα έχουν όλοι οι μαθητές των επαγγελματικών λυκείων έχουν και οι δικοί μας. Σημαίνει ότι μπορεί να δώσουν στις πανελλήνιες εξετάσεις για συμμετοχή να προχωρήσουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, σημαίνει ότι μπορεί να κάνουν μαθητεία, σημαίνει ότι μπορούν να συνεχίσουν στα ΔΙΕΚ για να αποκτήσουν μια ειδικότητα παραπάνω, έτσι. Εμείς δίνουμε πτυχίο επίπεδου 4 και μπορούν να προχωρήσουν για πτυχίο επίπεδου 5 ή επίπεδου 6 ή μπορούν να αναζητήσουν στο χώρο εργασίας έξω δουλειά. Είστε ευχαριστημένος με τη δουλειά διευθυντή σε αυτό το σχολείο? Εγώ είμαι πολύ. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί το 2011 που ξεκινήσαμε, το σχολείο μας ξεκίνησε από μηδενική βάση. Αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι έχουμε ένα σύγχρονο σχολείο, έχουμε εργαστήρια, έχουμε εξοπλισμό και έχουμε όλα τα προσόντα και όλα τα εφόδια που χρειάζονται για μια σωστή επαγγελματική εκπαίδευση για τους μαθητές μας. Γιατί να έρθει ένας μαθητής σε αυτό το σχολείο? Για να έρθει πρώτα απ' όλα, εμείς το σχολείο μας είναι σχολική μονάδα ειδικής αγωγής. Για να γραφτεί κάποιος μαθητής, η προϋπόθεση είναι ότι χρειάζεται γνωμάτευση από το αρμόδιο κεδασί. Εμάς εδώ είναι το πρώτο κεδασί της ΓΑΜΑ Αθήνας. Είναι η καλύτερη επιλογή για τους συγκεκριμένους μαθητές και τις μαθήτριες, καθώς πραγματικά ανταποκρίνεται καλύτερα από άλλα πλαίσια στις ιδιαιτερότητές τους και τα βοηθάει να καλλιεργήσουν τις δεξιότητές τους και τα ταλέντα τους. Υπάρχει υποστηρικτικό πλαίσιο και το βασικό γεγονός είναι ότι τα τμήματά μας είναι ολιγομελή. Οι μαθητές βάσει της νομοθεσίας πρέπει να είναι 5 έως 9 μέγιστος αριθμός. Τι όραμα είχατε για το σχολείο και αν έχει πραγματοποιηθεί το όραμά σας? Όπως είπα και στην προηγούμενη ερώτηση, ξεκινήσαμε από το τίποτα και θεωρώ ότι έχουμε κάνει πολλά πράγματα στο σχολείο. Το όραμά μου ήταν να κάνουμε ένα άρτια εξοπλισμένο, ένα οργανωμένο σχολείο. Υπάρχει ένας σύλλογος εκπαιδευτικών που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλή, όλοι έχουν μεράκι και καλή διάθεση. Άρα θεωρώ ότι το όραμά μας να πετύχουμε ένα καλό σχολείο το πετύχαμε. Ποιες αρχές προσπαθείτε να πρεσβεύει το σχολείο? Οι βασικές αρχές, το σχολείο πέρα από εκπαιδευτική μονάδα, έτσι, προετοιμάσει ανθρώπους για την κοινωνία. Οι αρχές μας λοιπόν είναι να υπάρχουν
σεβασμός στα δικαιώματα, αλληλοσεβασμός μεταξύ των μαθητών και ανάληψη ευθυνών και υποχρεωτήτων που είναι πράγματα τα οποία θα χρειαστούν στη μελλοντική ζωή των παιδιών. Στον εσωτερικό κανονισμό του σχολείου μας, αν θα ανατρέξετε και στην ιστοσελίδα του σχολείου, θα δείτε ότι οι περισσότερες σελίδες αφιερώνονται στο να σέβεται ο ένας τον άλλον, στο να αποκτάει, να διεκδικεί τα δικαιώματά του και στα πλαίσια της ισοτιμίας όλων των ανθρώπων μεταξύ τους. Τι μελλοντικά σχέδια έχετε για το σχολείο? Να συνεχίσει τη λειτουργία του όπως είναι σήμερα. Θεωρώ ότι είναι εξαιρετικοί οι συνάδελφοι, θεωρώ ότι οι μαθητές μας είναι καλοί, τα αποτελέσματα φαίνονται τελειώνοντας στο σχολείο που έχουμε μαθητές που συνεχίζουν και στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Το όνειρό μας είναι να δούμε περισσότερους μαθητές να τα αποκρίνονται και να στρώσουν τη ζωή τους, να μπορέσουν να αποκτήσουν τα εφόδια για να διεκδικήσουν τη ζωή ισότιμα όπως όλοι οι υπόλοιποι. Καλημέρα! Χαίρομαι που είστε όλοι εδώ μαζεμένοι. Καλημέρα, παιδί μου, τι μας ήθελες? Φτιάχνουμε ένα βίντεο για το σχολείο μας και θα θέλαμε να πείτε λίγα λόγια για τις ειδικότητες. Ωραία ιδέα. Αλλά τι να πούμε, όλοι ξέρουν πόσο σημαντική είναι η μηχανολογία. Όπα, μισό λεπτό. Εντάξει, καλή και η μηχανολογία, δεν λέμε, αλλά χωρίς τη γεωπονία να βλέπαμε τι θα κάναμε σε ένα κόσμο γεμάτο μηχανές και χωρίς δέντρα. Για να το καταλάβουν αυτό πρέπει να κάνουν έρευνα στο διαδίκτυο. Και για να κάνουν σωστή και σοβαρή έρευνα θα πρέπει σίγουρα να έχουν καλή σχέση με το αντικείμενο της πληροφορικής. Σας καλωσορίζουμε στον τομέα γεωπονίας του Ενεγή Λεγάλεο. Ο τομέας διαθέτει ένα σύγχρονο θερμοκήπιο με σύστημα θέρμανσης, φροσισμού, εξαερισμού, Τράπεζες ριζοβολίας με σύστημα υδρονέφωσης, σύστημα υδροπονικής καλλιέργειας και πευτικών, σύστημα υδροπονικής καλλιέργειας ανθοκομικών, ενώ βρίσκεται υποκατασκευή σύστημα αεροπονικής καλλιέργειας. Στο εργαστήριο γίνεται απόσταξη αιθέριων έλαιων, Παραγωγή σπορόφυτων, παραγωγή διαφόρων μοσχευμάτων, και καλλιέργεια μανιταριών. Εκτός του θερμοκηπίου υπάρχει εργαστηριακός χώρος τεχνολογίας τροφίμων και ποτών, όπου γίνεται Παραγωγή άρτου και αρτοσκευασμάτων, παρασκευή διαφόρων ποτών, κοινοποίηση, τυποποίηση και συσκευασία, οξυμέτρηση, τυποποίηση και εμφιάλωση ελαιολάδων, Στους εξωτερικούς χώρους γίνεται καλλιέργεια κυπευτικών και αρωματικών φυτών, ενώ γίνεται επίσης καλλιέργεια και συγκομιδή του σχολικού ελαιόντου. Υπάρχει επίσης χώρος εφαρμογής και υποτεχνικών έργων, χώρος κομποστοποίησης και εφαρμογής αρδρευτικών συστημάτων. Ο τομέας γεωπονίας διοργανώνει εκπαιδευτικές επισκέψεις και εκδρομές σε χώρους τεχνολογικού, γεωπονικού, περιβαλλοντικού και ευρύτερου ενδιαφέροντος, ενώ υλοποιεί και συμμετέχει σε δράσεις συνεκπαίδευσης. Η φοιτηση στο τομέα διαρκεί 3 χρόνια και με το τέλος της φοιτησης, εκτός από το απολυτήριο λυκείου, οι μαθητές ή μαθήτριες αποκτούν πτυχίο ειδικότητας τεχνικού ανθοκομείας και αρχιτεκτονικής τοπίου. Αποκτούν δικαίωμα συμμετοχής στις πανελλήνιες εξετάσεις, με 2 απόφοιτους να βρίσκονται ήδη στα αμφιθέατρα σχολών ή να συνεχίζουν την εκπαίδευσή τους σε άλλες δομές.
Μπορούν επίσης με το πτυχίο τους να αναζητήσουν εργασία στον ιδιωτικό τομέα ή στους δήμους στον τομέα πρασίνου. Ακολουθήστε μας στη σελίδα του τομέα Γεωπονία στο Facebook για να ενημερώνεστε για τις δράσεις του τομέα. Ευχαριστούμε! Πού είμαστε εσύ? Καλά, δεν με άκουσες πριν. Όχι και πολύ. Χάζευα τα κορίτσια. Ας τα κορίτσια και πρόσεχέ με, γιατί δεν θα το ξαναπώ. Βρισκόμαστε στο σχολείο μου, το ενιαίο ειδικό επαγγελματικό γυμνάσιο και λύκειο, στο Εγάλεο. Και εδώ με τα πολλά μηχανήματα, τι είναι ακριβώς? Είναι το εργαστήριο του τομέα μηχανολογίας. Εδώ γίνονται τα εργαστηριακά μαθήματα του τομέα και της ειδικότητας. Ποιας ειδικότητας? Αυτοκίνητα δεν βλέπω γρίλους. Ρε που έχω μπλέξει. Υδραυλική. Ό,τι έχει σχέση με θέρμανση, ίδρυυση, αποχέτευση και πυρόσβεση. Είμαστε οι άνθρωποι σου. Το φτιάχνουμε, το συντηρούμε, το επισκευάζουμε. Α, μάλιστα. Τώρα κάτι θυμάμαι. Και τι γίνεται όταν κάποιος τελειώσει από εδώ? Παίρνει πτυχίο τεχνικού της ειδικότητας επίπεδου 4 και απολυτήριο λυκείου. Και μετά? Μετά έχεις πολλές επιλογές. Μπορεί να πας στο μεταλλικιακό έτος τάξης μαθητείας, όπου δουλεύεις και εκπαιδεύεσαι σε χώρο εργασίας. Σε πληρώνουν και σου κολλάνε και ένσημα. Στο τέλος του προγράμματος αποκτάς πτυχίο επίπεδου 5 του Εθνικού Πλαισίου Προσόντων μετά από εξετάσεις πιστοποίησης. Μπορείς να πας στο ΙΕΚ, στην ίδια ειδικότητα ή για να αποκτήσει νέα ειδικότητα, με πτυχίο επίπεδου 5. Ή μπορείς να δώσεις πανελλαδικές εξετάσεις και να μπεις σε σχολές της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, όπως μηχανολόγων, μηχανικών, στρατιωτικές και αστυνομικές σχολές. Αν δεν θέλω να συνεχίσω την εκπαίδευση, τι γίνεται? Τι επιλογές έχω? Μπορείς να ασχοληθείς με οτιδήποτε έχει σχέση με την κατασκευή, τον έλεγχο, την επισκευή και τη συντήρηση εγκαταστάσεων ίδρυυσης, θέρμανσης, αποχέτευσης και πυρόσβεσης. Έτσι κατευθείαν? Όχι ρε παιδί μου, όταν τελειώσεις το ΕΠΑΛ μπορείς να δουλέψεις σε αντίστοιχο συνεργείο. Στη συνέχεια, με προϋπηρεσία, παίρνεις άδεια ανώτερου επίπεδου και μπορείς να αναλάβεις σύνθετες εργασίες, μόνος σου ή με το δικό σου συνεργείο. Ή μπορείς να εργαστείς σε εταιρείες, βιοτεχνίες και βιομηχανίες με το σχετικό αντικείμενο. Δηλαδή, δουλειά μόνο στον ιδιωτικό τομέα? Όχι φυσικά, μπορείς να προσληφθείς στο δημόσιο, στον κλάδο τεχνικών δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, ως μόνιμο και εποχικό προσωπικό. Ενδιαφέροντα όσα μου είπες. Καλά έκανα και επέλεξα την ειδικότητα. Και όπως βλέπω, περνάτε καλά εδώ. Και φτιάχνετε φανταστικά πράγματα. Ναι, βαρεμάρα και μονοτονία δεν υπάρχει στο εργαστήριό μας. Φτιάχνουμε τα πάντα. Κυροπήγια και φωτιστικά από χαλκό και σίδερο. Ξύλινα παιχνίδια. Καρότσι μεταφοράς. Τραπέζι πικ-πονγκ. Επιτραπέζιο ποδοσφαιράκι. Και αυτό δεν είναι τίποτα. Πού να δεις τι άλλα ετοιμάζουμε. Ανυπομονώ να τα δω. Όχι μόνο θα δεις, αλλά θα συμμετάσχεις κι εσύ. Και να ξέρεις κι αυτό. Ανεξάρτητα από τον δρόμο που θα ακολουθήσεις μετά το σχολείο, ως απόφοιτος της ειδικότητας, θα έχεις αποκτήσει τη γνώση και την τεχνική εμπειρία ώστε να κάνεις μεγάλο αριθμό μηχανολογικών και ηλεκτρολογικών εργασιών. Κάτι πολύ χρήσιμο στην καθημερινή ζωή. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε μόνο 3 λεπτά να παρουσιάσουμε τον τομέα μας. 3 λεπτά? Τι θα προλάβουμε να πούμε σε 3 λεπτά? Τα βασικά. Μην χάνουμε χρόνο, ξεκινάμε. Καταρχήν, θα ήταν καλό να πούμε την ιστοσελίδα του τομέα, σε περίπτωση που τελικά δεν προλάβουμε να πούμε ούτε τα βασικά. Τι λέτε? Σωστά. Κάλιο γαϊδουρόδενε παρά γαϊδουρογύρευε. Η ιστοσελίδα μας είναι enegil-it.weebly.com. Τελειώνοντας λοιπόν το Λύκειο, παίρνουμε πτυχίο τεχνικού εφαρμογών πληροφορικής και μπορούμε να δουλέψουμε στον ιδιωτικό αλλά και στο δημόσιο τομέα ή ως ελεύθεροι επαγγελματίες. Με τις γνώσεις που αποκτάμε, μπορούμε να εργαστούμε σε επιχειρήσεις και οργανισμούς του δημοσίου ή ιδιωτικού φορέα που χρησιμοποιούν, προωθούν ή πωλούν προϊόντα και υπηρεσίες πληροφορικής. Επιχειρήσεις που κατασκευάζουν ή υποστηρίζουν προϊόντα πληροφορικής. Εταιρείες κινητής τηλεφωνίας και παραγωγής τηλεπικοινωνιακού υλικού και λογισμικού. Εταιρείες κατασκευής λογισμικού και παροχής υπηρεσιών διαδικτύου. Εταιρεία κατασκευής ή εισαγωγής, εγκατάστασης και υποστήριξης υπολογιστικών συστημάτων. Επιχειρήσεις που διαθέτουν ιστοσελίδες, websites ή ηλεκτρονικά καταστήματα e-shops στο διαδίκτυο. Οι προοπτικές του επαγγέλματος είναι θετικές. Η αγορά εργασίας μπορεί να δεχτεί και να απορροφήσει εύκολα και γρήγορα τους απόφοιτους. Με τη σχετική ανάπτυξη των υπηρεσιών και των προϊόντων πληροφορικής που υπάρχει τα τελευταία χρόνια, έχουν αυξηθεί και οι θέσεις εργασίας για τον κλάδο της πληροφορικής.
Να πούμε και για τα μαθήματα της ειδικότητας λίγα λόγια. Φυσικά, ξεκινάω. Εμένα το αγαπημένο μου μάθημα είναι τα βασικά θέματα πληροφορικής. Α, ναι, εκεί μαθαίνουμε να φτιάχνουμε βίντεο, να επεξεργαζόμαστε ήχο και εικόνα και να φτιάχνουμε και τσιφάκια. Πώς νομίζετε πως καταφέραμε να φτιάξουμε το βίντεο που παρακολουθείτε τώρα? Εμένα πάντως, επειδή με ενδιαφέρει να δουλέψω ως πολιτής, το αγαπημένο μου μάθημα είναι τα τεχνικά θέματα πωλήσεων. Εγώ πάλι ενθουσιάζομαι όταν εξερευνώ το εσωτερικό ενός υπολογιστή στο μάθημα υλικό και δίκτυα. Καλά όλα αυτά, αλλά νομίζω πως δεν υπάρχει τίποτα πιο συναρπαστικό από το να κατασκευάσουμε ιστοσελίδες, όπως μαθαίνουμε στο μάθημα σχεδιασμός και ανάπτυξη ιστοτόπων. Εννοείται. Δείτε τι ωραία που έχουμε κάνει την ιστοσελίδα του τομέα μας. Πείτε με περίεργο, αλλά ο προγραμματισμός είναι η δικιά μου μεγάλη αγάπη. Η περηφάνεια που νιώθω όποτε τρέχω δικό μου πρόγραμμα δεν περιγράφεται. Τελειώσαμε. Τα είπαμε όλα. Καλέ, ξεχάσαμε να πούμε για τα προγράμματα και τις εκπαιδευτικές εκδρομές. Για τους διαγωνισμούς που παίρνουμε μέρος. Το ραδιόφωνο που κάνουμε στο Ευρωπαϊκό Σχολικό Ραδιόφωνο. Τη ρομποτική. Τα βραβεία που παίρνουμε σε διαγωνισμούς. Ναι, συνέχεια, πολλά βραβεία. Τις πολύήμερες εκδρομές που παρουσιάζουμε τις δράσεις μας στα φεστιβάλ του ραδιοφώνου και της ψηφιακής δημιουργίας. Σωστά, πήγαμε Κρήτη, Βόλο, Σύρο, Πάτρα. Τα μάθατε, φέτος θα ξαναπάμε στη Σύρο. Πόσο χρόνο έχουμε? Δεν έχουμε. Κατάλαβα. Ευτυχώς που δώσαμε την ιστοσελίδα του τομέα μας και όποιος θέλει μπορεί να τα βρει. Γεια Θοδωρή. Γεια σου ρε μπρο. Τι κάνετε, πώς είστε? Μια χαρά. Όλα καλά. Χαίρομαι. Πες μου, 3 συν 1 πράγματα που σου έρχονται πρώτα στο μυαλό όταν ακούς Ενεγίλ Εγάλεο. Λοιπόν, θα έλεγα εφηβεία, καλές αναμνήσεις, δημιουργικότητα και φίλους. Τι σημαντικότερο σου έδωσε αυτό το σχολείο? Με βοήθησε να ανακαλύψω τον εαυτό μου και τις δυνατότητες μου. Ακριβώς! I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.